Το φεστιβάλ τελείωσε Φαναρίου, ήταν το δεύτερο φεστιβάλ, το οποίο θεωρούμε ότι και αυτό στέφθηκε με επιτυχία. Ναι, η δύναμη των ανθρώπων που παρακολούθησε το φεστιβάλ ξεπερνούσε λίγο τις 5.000. Ήταν μια επιτυχημένη εκδήλωση κατά την άποψη των περισσότερων και βασικά μας ενδιαφέρει και η γνώμη του κόσμου. Ήταν πολύ ευχαριστημένοι και για τα σχήματα τα οποία είχαν επιλεγεί για να μας παρουσιάσουν, να παρουσιαστούν στο τριήμερο. Από εκεί και μετά, εμείς το λέμε κάθε φορά, ο στόχος είναι και νομίζω ότι έχει καθιερωθεί, να συνεχίσουμε την προσπάθεια αυτή. Είναι αλήθεια, δουλέψαμε πάρα πολύ όλος ο Δήμος, όλα τα συνεργεία, πάνω από ένα μήνα για να μπορέσει να προετοιμαστεί αυτός ο χώρος και να μπορέσει να φιλοξενήσει τον κόσμο αυτόν, γιατί είχαμε, όπως είδατε, είχατε αντίληψη, δεν ήταν μόνο από τη Ροδόπη, ήταν και από τις γειτονικές πόλεις, είχαμε και από τον Εύρο, είχαμε από την Ξάνθη και να σας πω ότι υπήρχαν και γκρουπ, ομάδες παιδιών που είχαν έρθει από Θεσσαλονίκη για να παρακολουθήσουν τους καλλιτέχνες, γιατί κάποιοι από αυτούς, όπως είχαμε την πληροφορία, δεν θα είχαν άλλη καλοκαιρινή εκδήλωση, ήταν η μοναδική τους αυτή στο Φεστιβάλ Φαναρίου και γι' αυτό αυτοί οι οποίοι έχουν ιδιαίτερη αγάπη σε κάποιον από αυτούς ήρθαν να παρακολουθήσουν τη συναυλία τους. Εμείς κάναμε ό,τι μπορούσαμε, νομίζω ότι ο στόχος που το λέμε κάθε φορά είναι να αναδείξουμε τις παραλίες μας και κυρίως το Φανάρι, το οποίο έχει τις προϋποθέσεις για να μπορεί να δεχτεί τουρίστες και έχει και ωραίες παραλίες, να μπορέσει ο κόσμος να το μάθει και να έχουμε επισκεψιμότητα. Δηλαδή μας ενδιαφέρει η τουριστική ανάδειξη των παραλίων και γι' αυτό το λόγο ξεκινήσαμε το φεστιβάλ και νομίζω ότι αν όλα πάνε καλά θα συνεχιστεί.